Άλλη μία δοκιμασία που δεν είχε μπροστά της η ομάδα μέχρι στιγμής. Τι κρατάει και τι κερδίζει η ομάδα από αυτό το παιχνίδι? No, nothing losing. Nothing. What to lose? Δεν θεωρώ ότι χάνουμε κάτι μετά από αυτό το παιχνίδι. I'm very proud about the players, the work, the spirit, the fighting spirit. To play 75 minutes in Waka against AEK, which has a very good group of players. I will not enter in other comments. There is a very good team. We managed to go out also risking to win the game. Παίζοντας στην ΑΕΚ, στο ΆΚΑ, απέναντι στην ΑΕΚ για 75 λεπτά με έναν παίχτη λιγότερο, πραγματικά είναι μια πολύ μεγάλη προσπάθεια απέναντι σε μια ΑΕΚ που έχει ένα πάρα πολύ καλό σύνολο ποδοσφαιριστών, οπότε μόνο πράγματα έχουμε να κερδίσουμε από το σημερινό παιχνίδι. This is a good mentality, again one more step in which we see that the team has a spirit of fighting, willing a lot, being together in the difficult moments, we start to learn to manage these very hard moments. Μια πολύ καλή νοοτροπία από την ομάδα, η οποία συσπυρώνεται σε δύσκολες στιγμές και πραγματικά χρειαζόμασταν πάρα πολύ να περάσουμε αυτή τη διαδικασία για να ενισχύσουμε την νοοτροπία μας. So no one will convince me about the red card. No one. It happened in front of me. Tsinga went to the ball. Yes, after he kicked with the leg by slipping on the ball. Araujo, but without intensity, it was in front of me, and it's a big problem against us with VAR. VAR made a mistake in this situation. I hope not to be with a clear target. I hope, because what happened, and I didn't comment until now, and I will not comment, but I am prepared. It was clear that VAR is against PAOK. Now, I will tell you something. It's very hard to destroy a game like this. I don't understand, because after in television, in images, you can interpret in different ways. But it was not a red card, and no one will convince me about this situation. So I would like to see a very nice game between AEK and PAOK in normal conditions. Unfortunately, we couldn't do this, but at the end, we are very satisfied about this result, about the game, about the spirit. Κανένας δεν μπορεί να με πείσει για το αν ήταν κόκκινη η κάρτα ή όχι. Διαφωνώ κάθετα. Ο Τσιγκάρας πηγαίνει στην μπάλα που εκεί πέρα βρίσκει τον αντίπαλο χωρίς όμως ένταση σε αυτήν την ενέργεια. Είναι πραγματικά ένα ζήτημα του VAR. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία, αλλά είμαι πολύ προετοιμασμένος αν χρειαστεί να μπω σε αυτήν για να πω πως το VAR είναι ενάντια στον ΠΑΟΚ. Ελπίζω χωρίς κάποιο συγκεκριμένο στόχο όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Θα προτιμούσα να δω ένα παιχνίδι 11 εναντίον 11, ένα πολύ ωραίο παιχνίδι απέναντι σε δύο ομάδες, αλλά θεωρώ ότι σήμερα παρόλα αυτά θα μπορούσαμε να είχαμε πάρει επίσης το παιχνίδι ακόμα και με αυτή τη δυσκολία που μας παρουσιάστηκε. And there is, but no, I stop here. Σε τι βαθμό τιμότητας από πλευράς νοοτροπίας έχει φτάσει η ομάδα σε αυτό που θέλει ο ίδιος να βλέπουμε στο γήπεδο και αν θεωρεί ότι τέτοιου είδους παιχνίδια, τέτοιου είδους δοκιμασίες βοηθάν να φτάσει πιο γρήγορα σε αυτό που θέλει? This challenge is that here is not statistics. You not like statistics. I don't know who is asking you, but we are not in statistics. We are in progressing. A team that started from, I don't know, with a lot of problems, creating a group, a different mentality, a different way of playing, passing a tough program, passing tough schedule, passing difficult moments, and step by step, we fix and we settle our base, because we are not a finished team. We are, as I said, in a period of transition, but being in this moment, in March, in free competition, and fighting in everyone with all our will. Δεν μπορώ να μπω σε διαδικασία στατιστικών, δεν ξέρω ποιος ρωτάει τη συγκεκριμένη ερώτηση, αλλά δεν νομίζω πως υπάρχουν στατιστικά για το συγκεκριμένο ζήτημα. Έχουμε περάσει πολλά σαν ομάδα, έχουμε περάσει πολύ δύσκολες καταστάσεις, έχουμε περάσει διάφορες δοκιμασίες κατά τη διάρκεια της χρονιάς. Παρ' όλα αυτά, έχω αναφέρει πολλές φορές ότι είμαστε σε μια περίοδο μετάβασης από ένα διαφορετικό στυλ, μια διαφορετική φιλοσοφία σε κάτι διαφορετικό. Και το γεγονός πως ήδη το Μάρτιο βρισκόμαστε μέσα σε τρεις διοργανώσεις και συμμετέχουμε ενεργά είναι κάτι πάρα πολύ θετικό για την νοοτροπία της ομάδας και γενικότερα για την εικόνα που θέλουμε να παρουσιάσουμε.